Κοιτάξτε, προσεκτικά, κοιτάξτε εδώ. Θέλετε κι άλλο, κοιτάξτε εδώ. Αυτό δεν είναι τυχαίο τρύπημα, έτσι. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ, έτσι. Υπάρχει μία και μοναδική τρύπα. Σε όλη την ντομάτα, η ντομάτα είναι μια χαρά, έτσι. Κοιτάξτε εδώ τώρα. Τι γίνεται. Πάμε τώρα στα μάγκο. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Έλα τώρα. Αυτό εδώ θέλει πολύ παραπληκτικό μάτι. Κοιτάξτε εδώ. Είναι μπολιασμένα. Το βλέπετε, έτσι. Ενώ από όλες τις πλευρές είναι μια χαρά. Κι όμως υπάρχει μόνο μία και μοναδική τρύπα. Κοιτάξτε. Λοιπόν, πάμε στις μεριτζάνες. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Αυτό δεν είναι τυχαίο τρύπημα, έτσι. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Από όλες τις πλευρές είναι μια χαρά. Στέφανε, είμαστε σε άλλο κατάστημα εδώ στο Southampton. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο τα λεμόνια. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Αυτό δεν είναι χτύπημα, είναι τσίπημα. Κοιτάξτε. Okay. Λοιπόν, τα έχω ανοίξει, έτσι. Έχουν ένα και μοναδικό σημάδι. Στα μάγκο. Κοιτάξτε εδώ. Είναι τσίπημα αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση να είναι κάτι άλλο. Κοιτάξτε εδώ. Έτσι. Κοιτάξτε εδώ. Είναι τσίπημα, παιδιά, κοιτάξτε. Είναι τσίπημα. Στέφανε, όπως σου είπα, είμαστε σε ένα κατάστημα, σε άλλο κατάστημα. Λοιπόν, ας ρίξουμε μαζί μια ματιά στα μήλα. Ρίξε. Κοιτάξτε. Λοιπόν, δεν υπάρχει περίπτωση να είναι κάτι άλλο. Κοιτάξτε εδώ. Οκ. Okay. Είναι τρύπημα αυτό, παιδιά, ναι. Είναι τσίπημα. Εντάξει. Ενώ μια χαρά είναι το μήλο γύρω-γύρω. Μόνο εδώ υπάρχει μια τρύπα. Να το φίλε. Εντάξει, για να μην τα ανοίγω. Δεν σε παρακαλώ.